Τι ωραία που ήταν τότε που τρέχαμε. Κάναμε συνέχεια content, γυρνάγαμε βίντεος, τσακωνόμασταν, περνάγαμε καλά. Μου λείπει πολύ όλο αυτό που κάναμε σαν ομάδα, σαν φίλοι, σαν όλα αυτά. Δεν είναι σωστό αυτό. Μου λείπουν πολύ τα γυρίσματα, μου λείπει πολύ το creation, μου λείπει πολύ το content και η παρέα γενικότερα. Ούτε Hadoop, ούτε Skyrim, τίποτα. Καθόμασταν με τις ώρες και γράφαμε και ψαχνόμασταν και μαζευόμασταν όλοι μαζί. Ειδικά με τα announcement videos που γράφαμε σενάρια, κάναμε γυρίσματα όλη μέρα. Και είναι πολύ κρίμα που το έχουμε αφήσει πίσω. Αλλά δεν θέλω να το αφήσω άλλο. Ακόμα και στα βίντεο που δεν βγήκανε ποτέ, είχαμε περάσει πάρα πολύ καλά και ήταν στιγμές που θέλω να ξαναζήσω κι εγώ και πιστεύω θέλουν και οι υπόλοιποι. Οπότε κάπως κάτι πρέπει να κάνω. Κάτι πρέπει να αλλάξουμε σύντομα, κάτι πρέπει να αλλάξουμε τώρα. Και νομίζω ξέρω ακριβώς τι. Κράτα μία ώρα, παίρνω τηλέφωνο. Γιατί με παίρνεις τηλέφωνο? Για να σου πω ότι εδώ κόβεις, βάζεις τα καινούργια logo και τα λοιπά και είμαστε εντάξει. Ναι, τηλέφωνο γιατί με παίρνεις. Εγώ θα το κάνω το βίντεο. Γιατί τι να κάνω, να αρχίσω να φωνάζω στο βίντεο, βάλε εδώ τα logo. Χαζούσε.